Η μελέτη μας θα είναι από την επιστολή προς Γαλάτας, από το 16, από το 5 κεφάλαιο, 16 μέχρι 23 εδάφιο. Σελίδα 1032. Γαλάτας 5 κεφάλαιο, από το 16 μέχρι το 23. Λέγω λοιπόν, περιπατείτε κατά το πνεύμα και δεν θέλετε να εκπληρεί την επιθυμία της σαρκός, διότι η σάρξ επιθυμεί ενάντια του πνεύματος, το δε πνεύμα ενάντια της σαρκός. Ταύτα δε αντίκειται προς άλλα, ώστε εκείνα τα οποία θέλετε να μην πράτητε. Αλλά εάν οδηγείστε υπό του πνεύματος, δεν είστε υπονόμων. Φανερά δεν είναι τα έργα της σαρκός, τα οποία είναι μοιχεία, πορνεία, ακαθαρσία, ασέλγεια, ειδωλολατρεία, φαρμακεία, έχτρε, έριδες, ζηλοτυπίε, θυμή, μάχε, διχοστασίε, αιρέσεις, φθόνη, φόνη, μέθε, κόμη και τα όμοια τούτων, περί των οποίων σας προλέγω καθώς και προείπων, ότι τα τι αυτά πράττοντες βασιλεία Θεού δεν θέλουν κληρονομήσει. Ο δε καρπός του πνεύματος είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Κατά των διούτων δεν υπάρχει νόμος. Το θέμα μας απόψε θα είναι η αγαθοσύνη. Εδώ στο κομμάτι που διαβάσαμε έχουμε τον καρπό του Αγίου Πνεύματος και τα έργα της σάρκας. Δύο καταλόγους, δύο κατηγορίες διαφορετικές. Η πρώτη κατηγορία είναι ένα σέρσο χωράφι γεμάτο πέτρες και αγκάθια, μοιχεία, πορνεία, ακαθαρσία, ασέλγεια κτλ. Και λέει, περί των οποίων σας προλέγω καθώς και προείπων, ότι αυτοί που κάνουν αυτά τα πράγματα, αυτό το μαύρο κατάλογο δηλαδή, δεν θέλουσι κληρονομήσει βασιλεία Θεού. Ο λόγος του Θεού είναι πεντακάθαρος. Η δεύτερη κατηγορία είναι ένας καλλιεργημένος πρότυπος οπορώνας. Ο δε καρπός του πνεύματος είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης, πραότης, εγκράτεια. Κατά των διούτων δεν υπάρχει νόμος. Ο πρώτος κατάλογος περιγράφει τον κύκλο μιας ζωώδους ζωής. Ο δεύτερος τον κύκλο μιας ζωής πνεύματος. Ο πρώτος έχει ανάγκη από αστυνόμευση, από φύλακες, από βίαιη τη θάσευση του νόμου. Ο δεύτερος περιγράφει μια κοινωνία στην οποία ουκ έστιν νόμος. Ας δούμε όμως πώς μπορούμε τούτο το δεύτερο κατάλογο, τη δεύτερη κατηγορία, να τον κάνουμε προσωπικό μας στήμα και βίωμα, και ιδιαίτερα την αγαθοσύνη. Τι σημαίνει όμως αγαθοσύνη? Ποιος είναι αγαθός? Αυτός που χαρακτηρίζεται από καλοσύνη και αθωότητα, ο Χριστός με ήττα, ο ενάρετος. Ας δούμε μια ιδιαίτερη νότα. Η αγαθοσύνη είναι και αυτή καρπός του πνεύματος, μάλιστα τοποθετημένη στη δεύτερη ομάδα των εκδηλώσεών του, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη. Όμως στην Εφεσίους 5, 8, 9 ο Παύλος μας πληροφορεί ότι η αγαθοσύνη, πάσα αγαθοσύνη, είναι καρπός του φωτός. Διότι είστε ποτέ σκότος, τώρα όμως φόντς εν Κυρίω, περιπατείτε ως τέκνα φωτός. Διότι ο καρπός του πνεύματος είναι εν πάση αγαθοσύνη και δικαιοσύνη και αληθεία. Ξέρουμε ο Θεός είναι φως και σκοτία σε Αυτόν δεν υπάρχει καμία. Έτσι αν περιπατούμε ως τέκνα φωτός θα έχουμε τον καρπό πάσης αγαθοσύνης. Καρπός λοιπόν του πνεύματος και καρπός του φωτός η αγαθοσύνη. Όποιος είναι αγαθός περπατεί μέσα στο φως, το φως του Θεού. Ποια είναι η πηγή της αγαθοσύνης? Η Καινή Διαθήκη μας πληροφορεί στο Μαθαίο Ιθ17 ότι ουδής αγαθός ημί ένας, ο Θεός. Έτσι για άλλη μια φορά στον καρπό του πνεύματος βλέπουμε ότι η αγαθοσύνη, όπως και όλες οι εκδηλώσεις, δεν είναι αυτοφυής της ανθρώπινης φύσης, αλλά την αποκτούμε γενόμενη κοινωνή Θείας φύσεως. Είμαστε κατ' εικόνα Θεού.
αλλά γινόμαστε και κοινωνοί θείας φύσεως. Όμοιοι αυτό εσώμεθα. Όταν πάμε πάνω στον ουρανό θα είμαστε όμοιοι με τον Χριστό. ηλιγγιώδες, ασύλληπτο, μεγάλο. Όμως εκεί μας θέλει ο Θεός. Εκεί μας προορίζει. Συγκληρονόμους του Ιησού Χριστού. Στο Μαθαίο στο 20 κεφάλαιο μας αναφέρει για ένα οικοδεσπότη που μίσθωσε εργάτες στον αμπελώνα του. Άλλους το πρωί, άλλους στις 9 η ώρα, άλλους στις 12 και άλλους στις 5. Και το βράδυ έδωσε στον καθένα από 1 δινάριο μεροκάματο. Κάποιοι λοιπόν εγόγγιζαν και ο οικοδεσπότης λέει σε αυτούς: δεν έχω την εξουσία να κάνω ό,τι θέλω στα δικά μου πράγματα? Δεν συμφώνησα μαζί σας 1 δινάριο? Ναι, τότε γιατί γογγίζετε? Ή ο οφθαλμός σας είναι πονηρός επειδή εγώ είμαι αγαθός? Και ακόμα στο Μαθαίο μας λέει πώς μπορείτε να λαγείτε αγαθά πονηροί όντες? Πηγή λοιπόν της αγαθοσύνης είναι ο Θεός. Μόνο Αυτός. Ποιος είναι ο αγαθός? Κατά τη λαϊκίστικη άποψη, αγαθός σημαίνει ο αργόστροφος, ο καθυστερημένος, ο αγαθούλης. Ξέρετε, αυτό είναι έργο του διαβόλου, για να αποκρύψει το δικό του χαρακτήρα που είναι πονηρός. Όταν λοιπόν μιλάμε για αγαθό, μιλάμε για το Θεό και κατ' επέκταση για τα παιδιά Του. Και όταν μιλάμε για πονηρό, μιλάμε για το διάβολο και τους οπαδούς του. Όταν πρόκειται να προσδιορίσουμε το νερό, λέμε υγρόν άχρουν, άγευστον και άοσμον. Λέμε δηλαδή τι δεν είναι. Ας κάνουμε και εγώ εδώ το ίδιο πράγμα. Αγαθός είναι ο απαλλαγμένος από κάθε διαστρέβλωση χαρακτήρα, όπως πονηριά, κακοήθεια, ιστεροβουλία κλπ. Αγαθός σημαίνει καθαρή καρδιά. Σημαίνει φως που τίποτα δεν το επισκιάζει. Πώς μπορούμε να το ζήσουμε αυτό? Εφόσον, όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού στην 1η Ιωάννη 19, όλος ο κόσμος εν το πονηρό κοίται, και εφόσον δεν δυνάμεθα αγαθά λαλήν, πονηροί όντες, Μαθαίος Β34. Πώς μπορούμε να κάνουμε χτήμα στην αγαθοσύνη? Και εδώ, όπως παντού, η απάντηση βρίσκεται στο Σταυρό του Χριστού και στην ενίκηση του Αγίου Πνεύματος. Τον καρπό τούτο τον οριμάζει μέσα μας το Άγιο Πνεύμα. Αν μετανοήσουμε και προσφέρουμε την καρδιά μας στον Χριστό να την καθαρίσει από κάθε αμαρτία, τότε θα ζούμε μια ζωή που και οι ίδιοι θα τρίβουμε τα μάτια μας. Μια αγνώριστη ζωή. Μα εγώ ήμουν πονηρός. Τώρα πως θέλω το καλό του άλλου? Είναι δουλειά του Θεού. Άφησα τον εαυτό μου στα χέρια του Θεού για να τον αλλάξει τελείως. Όστις είναι εν Χριστώ Ιησού είναι νέο χτίσμα. Τα αρχαία παρήλθον, ιδού τα πάντα έγιναν νέα. Πόσο θα αφήσεις τον Κύριο να σε αλλάξει? Πόσο θα τον αφήσω να με αλλάξει? Εξαρτάται από μένα και εξαρτάται από σένα. Ο Κύριος λέει, τον ερχόμενο σε μένα δεν θα τον διώξω. Ακόμα θέλει όλοι οι άνθρωποι να σωθούν και να φτάσουν στην επίγνωση της αλήθειας, που είναι ο ίδιος ο Χριστός. Θα έχουμε την αγαθοσύνη αν με προσευχή και αφιέρωση ζητήσουμε το Πνεύμα το Άγιο να οριμάζει κάθε μέρα μέσα μας αυτό τον υπέροχο καρπό. Και ακόμα αν περιπατούμε στο φως, για να έχουμε μέσα μας τον καρπό του φωτός που είναι πάσα αγαθοσύνη. Να δούμε κάποια παραδείγματα εν Χριστώ. Όλοι ασφαλώς ξέρουμε τον Ιωσήφ από Αριμαθέας. Μας τον αναφέρει ο Λουκάς στο 23:50. Ήταν ανήρα αγαθός και δίκαιος, που είχε τελείως διαχωρίσει τη θέση του από όλους τους άλλους που είχαν στραφεί ενάντια στον Χριστό. Αυτός πήγε και ζήτησε το σώμα του Χριστού. Επίσης ο Βαρνάβας είναι ένα ωραίο παράδειγμα. Στις πράξεις ΙΑ24 αναφέρεται ως ανήρα αγαθός και πλήρης Πνεύματος Αγίου και πίστεως. Τέλος, στην παραβολή των ταλάντων, ο Κύριος ονομάζει τον πιστό δούλο αγαθό, σε αντίθεση
με τον πονηρό που του έδωσε το τάλαντο και το κρύψε μέσα στη γη. Άμα το κρύψει μέσα στη γη θα γεννήσει? Δεν γεννάει. Βάλτε το τουλάχιστον στην τράπεζα να πάρω τον τόκο μου. Δεν το έβαλε στην τράπεζα. Ήτανε πονηρός δούλος. Στην περίπτωση του Βαρνάβα είδαμε ότι χάρηκε βλέποντας τη χάρη του Θεού στην Αντιόχεια και παρεκκίνει πάντες να εμένω σε σταθερότητα καρδιά στον Κύριο, επειδή το ανήρα αγαθός και πλήρης πνεύματος Αγίου και πίστεως. Η αγαθοσύνη λοιπόν είναι αδελφάκι και συγχαίρει με την αλήθεια. Πάει δίπλα-δίπλα με τη δικαιοσύνη, δίπλα-δίπλα με την ακεραιότητα, με τον καλό χαρακτήρα. Η αγαθοσύνη μας θεραπεύει ή μάλλον προλαμβάνει από τη ζήλια, από το φθόνο, από το μεμιτισμό, από την αντιπολότητα και πολλά άλλα. Μας ελευθερώνει από την αναπηρία να μην μπορούμε να χαρούμε με την πρόοδο του συνανθρώπου μας. Παραδείγματος χάρη, ένας συνάδελφός μου έχει 3 παιδιά και τα 3 παιδιά έχουν περάσει γιατροί ή δικηγόροι ή μηχανικοί και εγώ να μην χαίρομαι. Δεν πρέπει να γίνεται έτσι. Πρέπει να έχω μεγάλη χαρά όταν ο συνάνθρωπός μου πηγαίνει καλά, με δίκαιο τρόπο. Η αγαθοσύνη λοιπόν τονώνει και θεραπεύει την ψυχή μας. Ο Πλούταρχος έλεγε, το να κάνεις μια κακή πράξη είναι ποταπό. Το να κάνεις μια καλή πράξη χωρίς να κινδυνεύσεις είναι συνηθισμένο. Το να κάνεις όμως μια καλή πράξη διατρέχοντας ένα μεγάλο κίνδυνο, αυτό είναι ίδιον αγαθού αντρός. Όμορφα αυτά τα λόγια του Πλούταρχου. Όμως πόσο βαθύτερα πηγαίνει ο λόγος του Θεού όταν μας λέει στον Ιάκωβο Δέλτα 17. Ώστες λοιπόν εξεύρει να κάνει το καλό και δεν το κάνει, εις αυτόν είναι αμαρτία. Κάθε μέρα έχουν μπροστά μας το καλό. Μας το παρουσιάζει ο Θεός. Και πρέπει να αρπάζουμε τις ευκαιρίες. Να βοηθούμε τον συνάνθρωπό μας. Να κάνουμε το καλό. Να είμαστε δίπλα στον κάθε άνθρωπο που μας έχει ανάγκη. Μα έχουμε πολλές δουλειές. Και αν έχουμε πολλές δουλειές, οι δουλειές τελειώνουν ποτέ? Δεν τελειώνουν ποτέ, ο άνθρωπος τελειώνει. Κάμε το καλό αφού στο έφερε ο Θεός μπροστά σου. Να ηρεμείς και να ησυχάσει η ψυχή σου, να νιώσεις καλά, να νιώσεις πραγματικά ότι πετάς στα σύννεφα. Μακάρι να κάνουμε το καλό σε όλους, χωρίς εξαιρέσεις, ακόμα και στους εχθρούς μας. Μήπως αδικαιολόγητα πληγώνουμε τους συνανθρώπους μας? Αλλά και δικαιολογία να έχω. Πρέπει να πληγώσω τον άλλο, τον συνάνθρωπό μου? Όχι. Προτίμησε να χάσεις, προτίμησε εσύ να πληγωθείς παρά να πληγώσεις τον άλλο άνθρωπο. Γιατί είναι μια αθάνατη προσωπικότητα ενώπιον του Θεού, ο κάθε άνθρωπος πάνω στη γη. Μη σκανδαλίσουμε κανένα με τη ζωή μας, με τη συμπεριφορά μας, αλλά και ούτε να σκανδαλιστούμε ποτέ από κανένα άνθρωπο. Να αποβλέπουμε μόνο στο Χριστό. Ένα ρητό λέει να εύχεσαι το καλό σε όλους, να κάνεις το καλό στους φίλους. Το Ευαγγέλιο μας παραγγέλει να κάνουμε το καλό προς όλους, μάλιστα δε προς τους οικείους της πίστεως. Και ο Ιάκωβος μας λέει, εάν ο αδελφός ή η αδελφή γυμνή υπάρχωση και στερούνται της καθημερινής τροφής και ήπιτης εξ ημών προς αυτούς, υπάγεται εν ειρήνη, θερμαίνεστε και χορταίνεστε και δεν δώσετε εις αυτούς τα αναγκαία του σώματος, τι το όφελος? Έχει μια ανάγκη ο αδελφός μας, η αδελφή μας. Θα κλείσουμε τα σπλάχνα μας, θα κλείσουμε τα χέρια μας, δεν θα ανοίξουμε την καρδιά μας, να μοιραστούμε ένα πιάτο φαΐ που το έχουμε, να φάει και ο συνάνθρωπός μας, να φάει και ο αδελφός μας, να φάει και ο εχθρός μας. Πρέπει να κάνουμε το καλό προς πάντας, προς όλους τους ανθρώπους. Μάλιστα δε
προς τους οικείους της πίστεως. Ο Απόστολος Παύλος προτρέπει τον Τιμόθεο στην πρώτη επιστολή 6, 18, 19 να αγαθοεργώσει, να πλουτώσει σε έργα καλά, να είναι ευμετάδοτη, κοινωνική, θησαυρίτως σε αυτούς θεμέλιο καλό εις το μέλλον, δια να απολαύσωση την αιώνια ζωή. Ξέρετε, οι πλούσιοι του κόσμου κάνουν πολλές αγαθοεργίες. Μερικοί το αισθάνονται, αλλά οι πιο πολλοί εκπίπτουν από την εφορία και είναι και μεγάλοι ευεργέτες. Το λέει μάλιστα στο Μαθαίο, ότι κατακυριεύουνε, λέει, και μετά το παίζουν ευεργέτες. Αλλά σε εσάς δεν θα είναι έτσι. Ό,τι κάνεις και ό,τι κάνω, ό,τι δίνει το δεξί σου χέρι, να μην το ξέρει το αριστερό σου. Κάνε καλό και ρίξε το στο γυαλό. Ο Θεός βλέπει. Ο Θεός κάθε μέρα είναι πάνω από τον καθένα μας. Γι' αυτό να μην θέλουμε να φαινόμαστε, να καθόμαστε πίσω-πίσω. Και ο Θεός όταν έρθει η ώρα θα φανερώσει τη ζωή μας μπροστά σε όλους τους αδελφούς, μπροστά σε όλους τους Αγίους. Όχι τώρα, όταν γίνει η κρίση του. Τώρα μη θέλεις να φαίνεσαι και μη θέλω να φαίνομαι. Πρέπει ο άνθρωπος του Θεού να είναι καλλιεργημένος. Και η καλλιέργεια έχει 4 στάδια. Είναι η σπορά, κάτι σαν αυτό που προσπαθεί να κάνει το κήρυγμα και ο Ευαγγελισμός ψυχών. Την καλλιέργεια που εσύ θα επιμεληθείς. Την ορίμανση που το Πνεύμα του Θεού θα κάνει μέσα σου και τελικά τη συγκομιδή για τη δόξα του Θεού. Θα ήθελα να δούμε όμως λίγους σπόρους που ο Θεός σου εμπιστεύεται στην καλλιέργειά σου. Νίκα εν το αγαθό το κακό. Αυτός δεν με θέλει μπροστά του, λέει. Εσύ κάμε του καλό. Αυτή είναι η παραγγελία του Κυρίου. Να νικάμε με το αγαθό το κακό. Πριν πολλά χρόνια ήταν ένας χριστιανός φαντάρος. Είχε πάρα πολλές επιθέσεις από τον διάβολο. Ένας στρατιώτης του ιδιαίτερα τον πείραζε πάρα πολύ. Μέσα στο καταχύμωνο του πετούσε έξω τα ρούχα του, τα άρβιλά του, δεν τον άφηνε σε χλωρό κλαδί. Και έβριζε και συνεχώς και τον προπυλάκιζε, του έβλαφτε τη φήμη. Θα λέγαμε ότι ήταν ο ίδιος ο διάβολος. Δεν άφηνε ήσυχο τον άνθρωπο του Θεού. Ο χριστιανός δεν έλεγε τίποτα, αλλά υπέμενε. Ένα πρωί έρχεται στη μονάδα για επιθεώρηση ο στρατηγός. Και ο δύστροπος φαντάρος δεν είχε ακόμα ξυπνήσει. Ξύπνησε την τελευταία στιγμή, ίσα πρόλαβε και έβαλε τα ρούχα του. Μετά την επιθεώρηση του στρατηγού, ρώτησε τους άλλους φαντάρους. Ποιος μου τακτοποίησε τα ρούχα μου και μου γυάλισε τα άρβιλά μου και γλίτωσα τουλάχιστον ένα μήνα φυλακή? Και τότε όλοι οι φαντάροι έδειξαν τον χριστιανό. Και αυτός με κλάματα πήγε μπροστά του, του ζήτησε συγγνώμη και τον ευχαρίστησε. Νίκαμε το αγαθό το κακό. Μην κάνεις ανταπόδοση. Η εκδίκηση ανήκει μόνο στο Θεό. Στην Εκκλησία, στο πρεσβυτέριο ανήκει η κρίση. Κρίνατε τη δικαία κρίση. Γιατί πολλοί εκμεταλλεύονται, σου λέει εμείς πρέπει να έχουμε μόνο αγάπη, να είμαστε αγαθοί, να έχουμε καλοσύνη, να είμαστε μελιστάλακτοι. Ναι, όλα καλά είναι, όλα αυτά είναι καλά. Τα παραδέχομαι. Έτσι πρέπει να είναι η Εκκλησία του Χριστού. Αλλά εάν κάποια ρίζα πικρίας αναπηδήσει, τι λέει ο Λόγος του Θεού? Πρέπει να την αντιμετωπίσουμε, γιατί δια ταύτης θα μιανθώσει πολύ. Και εδώ είναι το πρεσβυτέριο που πρέπει να αντιμετωπίζει τα προβλήματα εν τη γενέση τους, να τα λύνει και να προχωρεί όλη η Εκκλησία
αρμονικά και ειρηνικά. Στην 1η Θεσσαλονικής 5:15 μας λέει ο Λόγος του Θεού: «Προσέχετε μη αποδίδει της εις την κακόν αντί κακού, αλλά ζητείτε πάντα το αγαθό και εις αλλήλους και εις πάντας». Πρέπει να ζητάμε πάντα το καλό. Όχι μια ώρα της ημέρας, όχι 5 ώρες της ημέρας, όχι μια μέρα μόνο, όχι μια εβδομάδα, όχι ένα χρόνο. Αλλά σε όλη μας τη ζωή, αφού πιστέψαμε στον Χριστό, πρέπει να ζητάμε πάντα το καλό. Η λέξη πάντοτε είναι πολύ δύσκολη. Το πάντα, το ποτέ είναι λέξεις δύσκολες, αλλά εδώ ταιριάζει. Πάντα πρέπει να ζητάμε το καλό για τον συνάνθρωπό μας, για τον κάθε άνθρωπο. Πρέπει να περισσεύουμε εις παν έργων αγαθών. Όχι απλά το κάνουμε, αλλά να περισσεύουμε κιόλας. Ποιος θα πάει? Να πας εσύ πρώτος, να πας εσύ πρώτη, να πάω εγώ πρώτος. Πρέπει ο άνθρωπος του Θεού να είναι τέλειος, ετοιμασμένος εις παν έργων αγαθών. Το κείμενο λέει εξαρτημένος. Εξαρτημένος από τα καλά και αγαθά έργα. Άλλοι δυστυχώς είναι εξαρτημένοι από το αλκοόλ, από τα ναρκωτικά, από τα τυχερά παιχνίδια. Εμείς πρέπει να έχουμε απόλυτη εξάρτηση από το Θεό, από τον Κύριό μας που είναι αγαθός. Και έτσι και εμείς θα μπορούμε να φερόμαστε με αγαθό τρόπο στους ανθρώπους. Μακάρι να ερχόταν η ώρα να θυσιάσουμε λίγο από την εξυπνάδα μας για να αποκτήσουμε την αγαθοσύνη του πνεύματος. Να απλοποιήσουμε λίγο την πολυπλοκότητα της σκέψης μας για να αφήσουμε την αγαθότητα του Χριστού να αγγίξει τη ζωή μας. Να δούμε ότι απονήρευτοι και εμπιστευόμενοι τον Κύριο θα πετύχουμε πιο πολλά από ότι όταν εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας. Εύχομαι όλοι μας να ακούσουμε από τον Κύριο τα λόγια «Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, εις τα ολίγα εστάθης πιστός, επί των πολλών θέλω σε καταστήσει, ήσελτε στη χαρά του Κυρίου σου». Δεν μας έχει εμπιστευτεί πολλά πράγματα ο Θεός, εις τα ολίγα, λίγα μας έχει εμπιστευτεί. Ας σταθούμε πιστοί στα λίγα, με σωστό τρόπο, και θα μας καταστήσει, λέει, σε πολλά. Μακάρι να το κάνουμε όλοι μας. Ο Κύριος να αγιάζει όλους μας.